ημών πάντοτε νικαιαή, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κανόνα πίστεως και εικόνα πραότητος, εγκρατείας διδάσκαλον, ανέδειξεσαι η πίμνη σου, ή των πραγμάτων αλήθεια. Δια τούτο εκτίσω η ταπεινός, η τα υψηλά, η φτωχία τα πλούσια. Πάτερ ιεράρχα Νικόλαε, πρέσβευε Χριστό το Θεό, σωθήνε τας ψυχάς ημών. Εις πάσαν τη γη δεξήλθεν οφθόγκασον, ως δεξαμένοι των λόγων σου. Διού Θεοπρεπώς εδογμάτισας την φύσιν των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ήθη κατεκοσμήσας. Βασίλειον ιεράτευμα, Πατεροσιε, Χριστόν τον Θεόν οικέτευε, δωρήσας δε ημίν το μέγα έλεος. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα έλεος σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Σεραφείμ δεσποτά και πάση της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του ευλογηθήνε των νέων ενιαυτών της Χριστότητος του Κυρίου και γενέστε αυτόν ειρηνικών και σωτήριων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Προέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου και πάντων των μελών της Πανελληνίου Ενώσεως Πριάρχων Εμπορικού Ναυτικού πάσης τάξεως, των απεκδεχομένων των παρασού μέγα και πλούσιων έλεος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών ημών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Αμήν. Επάκουσον ημών ο Θεός, ο σωτήρ ημών η ελπίς πάντων των περάτων της γης, και τον ενθαράσει και αέρι μακράν, και ήλαιος γένε ημίν δέσποτα, επί τες αμαρτίες ημών, και ελέησον ημάς. Αμήν. Ελεήμων γά και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, του Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Κύριε Θεός ημών ο καιρούς και χρόνους, εν τη διεξουσία θέμενος, και τη ζωήν ημών ισχύρα σου διακρατών. Επάκουσον ημών δεωμένος εν τη ευσήμα ημέρα ταύτη, επί τη εισόδο ημών εις τον έννοια αυτών της Χριστότητός σου, και ευλόγησον τους εορτίους άρτους τούτους, τους προσφερωμένους της δόξαν σύν, και τιμήν του Εναγίης Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου, Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας της Καπαδοκίας. Επίβλεψον μεγαλόδωρα εξ ουρανού Αγίου σου, και κατάπεμψον εφ' ημάς τα δώρα ταύτα ευτρεπίσαντας, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τας ουρανίους δωρεάς σου, ότι επισήλθηκαμε εν το ζώντι Θεό εις τους αιώνας. Ευλόγησον τας εισόδους και εξόδους ημών, φρήθιον αγαθή στη ζωήν ημών, κατεύθυνον τα διηγήματα ημών, προς εργασίαν των Θείων σου εντολών, πρεσβείες της Παναχράντου σου Μητρός και πάντων σου των Αγίων. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός η ελπίς ημών,
Κύριε δόξα σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δέσποτα Άγιε ευλόγησον. Ο καιρούς και χρόνους εν τη Δία εξουσία θέμενος Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου και Παναγίας Αυτομητρός, Θεία δυνάμει του τιμή και ζώπιου σταυρού, προστασίες τιμίων επουρανίων, θείων αεινών αερών, δυνάμενα σωμάτων οικεσίες τιμίων δόξου, προφήτου Προδρόμου και βαπτιστή Ιωάννου, των Αγίων δόξου επανεκμών Αποστόλων, κανίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων, πατέρων και μητερών ημών, των Αγίης Πατρός ημών Νικολάου, Αρχιεπισκόπου Μύρων της Ηλικίας Θαυματουργού, προστάτου εφόρου και πολιούχου της ναυτοσύνης, του γένους ημών, των Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου, Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας Καπαδοκίας, ουρανοφάνωρος του Μεγάλου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατρών Ιωάκημ και Άνης, του Οσίου και Θεοφόρου, Πατρός ημών Ευθυμίου του Μεγάλου και καθηγήτου της Ερήμου, που την ιεράν μνήμην επιτελούμεν και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε εμάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Διεφών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελεήσον και σώσον ημάς. Αμήν. Στο όνομα της Αγίας και Ομοσίου και Ζωοποιού και Αδιαίρετου Τριάδος, εις τιμή και μνήμην των Αγίης Πατρός ημών, Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας Καπαδοκίας, ουρανοφάντωρος του Μεγάλου. Κύριε Υπουργέ, κύριε Γενική Γραμματεύ, κύριε Πρόεδρε της Εξωματικής Αντιπολιτεύσεως, κυρίες και κύριοι βουλευτές, κύριε πρώην Πρόεδρε και Διευθύνοντα Σύμβουλα του ΟΛ, κύριε Πρόεδρε του ΟΛ, κύριε Αρχηγέ του Λιμενικού, αγαπητοί εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κύριε Πρόεδρε της Ενώσεως, εχθές θεολογικότερο νεμού, ο εξοχότατος κύριος Υπουργός στην κοπή της Πίτας στο Υπουργείο Υπουργικής Ναυτιλίας, θεολογώντας, κατέδειξε το τι σημαίνει αυτή η ευλογία και το πόσο πολύ ουσιωδώς ευλογεί τη ζωή μας, διότι ανυψώνει τα ουσιώδη του βίου. Αυτά που έχουμε τόση ανάγκη στην καθημερινότητά μας, που έχει μεταβληθεί σε μία βάναυση και σκληρή και ανυπόφορη αναγκαιότητα. Τα πάντα σήμερα καθορίζονται από την ανάγκη. Αλλά ο άνθρωπος δεν είναι ανάγκη, είναι μια υπέρβαση της ανάγκης, είναι μια ουσιώδης και αληθινή μεταστοιχίωση των πραγμάτων του βίου σε μια πραγματικότητα ένθεη και μεταφυσική. Πολύ σωστά λοιπόν ο κύριος Υπουργός είπε ότι ο Μέγας Βασίλειος δι' αυτού του τρόπου απέδωσε τα πράγματα στην ουσία τους και στην προοπτική τους, στην αιώνια και διαχρονική, και καλούμεθα όλοι να βιώσουμε την αγάπη, την αλληλοκατανόηση, την αλληλοϊποστήριξη, την μετοχή ο ένας στο πρόσωπο του άλλου. Αυτό που λέμε στη θεολογική γλώσσα ανάκραση και αλληλοπεριχώρηση των προσώπων. Αυτό ήταν και ο πολιτισμός μας σε αυτές τις χιλιάδες χρόνια. Και θέλω να πιστεύω ότι και οι νέοι καιροί οφείλουν να διδαχθούν από τους παλαιότερους. Να ευχηθώ λοιπόν να έχετε καλά ταξίδια, θάλασσες ήρεμες, και ο Άγιος Νικόλαος που διδάσκαλο της εγκρατείας, εικόνα πραότητος και κανόνα πίστος, ξέρετε, δεν τον ανέδειξαν ούτε συγγράμματα, ούτε διαφημιστικά σποτς, ούτε διάφορα πράγματα τέτοια. Αλλά όπως λέει το τροπάριό των πραγμάτων αλήθεια, δηλαδή η έμπρακτος, καθημερινή, ουσιώδης αναγωγή από την κτιστή πραγματικότητα στον άκτη στον δημιουργό της αγάπης και η μετοχή του στη ζωή του Θεού. Αυτό τον απέδειξε τον Άγιο Νικόλαο, κοινωνό της αληθείας. Αυτό λοιπόν σας εύχομαι μόλι μου την ψυχή. Καλή χρονιά και κάθε ευλογία σε όλους. Και τώρα θα κόψει ο δεσπότης τα κομμάτια. Εδώ απλώς να βοηθήσω. Του Αγίου μας, του Αγίου Νικολάου.
Της ενώσεώς μας, καλή χρονιά να έχεις. Λουλή δεν υπάρχει μέσα στην πίτα για να ξέρετε. Έχετε πάρει όλοι ένα νούμερο. Ένα χαρτάκι. Αυτό θα γίνει τώρα. Θα πούμε κάτι νούμερα που θα σας δώσουμε από έναν αντιστοιχό δώρο. Και συνεχίζουμε. Και από εδώ λίγο. Για το σημαντικό να το πρωτοβουλίο Πειραιά. Πώς και δεν την έχεις βάλει πάνω στη φωτογραφία σου μηχανή. Σε βάζω μια μασούλα, δεν σε βολεύει. Είναι βάρος, αυτό με το πειράζει. Πηγανάκια. Μαρία, κατέβα να το δώσω τα χιλάκια. Δες τις άλλες. Ένα λεπτάκι με ησυχία. Τα νούμερα 281, 170, 291, Κύριε, άστα το λίγο. 208, 100. Πάμε. Τι κάθεσαι, παιδιά. Τώρα γύρω από τα κοτάκια πήγαινε. Πρόεδρε.